Η γέννηση του Χριστού. Στις 25 Δεκεμβρίου γιορτάζουμε τη γέννηση του Χριστού, τα Χριστούγεννα. Γεννήθηκε στη Βιθλεέμ και τοποθετήθηκε σε Φάτνη. Από την Παναγία, οι μάγοι επισκέφτηκαν το παιδί γνωρίζοντας ότι είναι βασιλιάς. Ο Ιησούς Χριστός ευλόγησε την ανθρωπότητα με το να γίνει άνθρωπος. Με τη γέννησή του, τη ζωή, το θάνατο, την Ανάσταση και την ανάληψή του, μας ευλόγησε και μας έσωσε από τις αμαρτίες μας, ανοίγοντας τις πύλες του Παραδείσου για μας και ανυψώνοντάς μας στη δεξιά πλευρά του Θεού Πατέρα. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ εμφανίστηκε στην Παρθένο Μαρία και της είπε μεταξύ άλλων ότι θα γεννήσει ένα γιο που θα είναι γιος του Θεού και θα βασιλεύσει. Η Παναγία υποσχέθηκε να παντρευτεί τον Ιωσήφ, αλλά πριν συνευρεθούν διαπιστώθηκε ότι ήταν έγκυος εκ του Αγίου Πνεύματος, ακριβώς όπως της είπε ο Αρχάγγελος Γαβριήλ. Μετά τη γέννηση του Ιησού, η Παναγία τοποθέτησε το μωρό Χριστό σε μία φάτνη, γιατί δεν υπήρχε δωμάτιο για αυτούς, αφού ο Ιωσήφ και η Παναγία έφυγαν από το σπίτι τους και πήγαν στη Βιθλεέμ για την απογραφή της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας. Οι μάγοι επισκέφτηκαν το μωρό Χριστό μετά από ένα αστέρι που εμφανίστηκε ακριβώς πάνω από το βρέφος. Ο Ιωσήφ και η Παναγία πήραν το Χριστό στην Αίγυπτο, αποφεύγοντας τον αδίστακτο Ηρώδη που ήθελε να σκοτώσει το Χριστό. Ο Ηρώδης διέταξε να σκοτωθούν όλα τα μωρά στη Βιθλεέμ κάτω των 2 ετών. Μετά το θάνατο του Ηρώδη, ο Ιωσήφ και η Παναγία και ο Χριστός πήγαν στη Ναζαρέτ της Γαλιλαίας στο Ισραήλ. Οι γονείς του Ιησού πήραν τον Ιησού στο ναό του Θεού στην Ιερουσαλήμ, όπως ορίζει και ο νόμος του Μωυσή. Εκεί 2 προφήτες, ο Σιμεών και η Άννα, καθοδηγούμενοι από το Άγιο Πνεύμα, αναγνώρισαν το μωρό Χριστό, ενθουσιάστηκαν και είπαν ότι το μωρό είναι ο σωτήρας. Ο Θεός έγινε άνθρωπος. Ο Θεός συγκατατέθηκε, δέχτηκε να γίνει άνθρωπος, αγιάζοντας και ευλογώντας το ανθρώπινο γένος. Όταν ένας Άγιος βλέπει ή αγγίζει κάποιον, αυτός ο κάποιος αισθάνεται ευλογημένος. Είναι η ενέργεια του Αγίου Πνεύματος, αφού ένας Άγιος είναι σκεύος του Αγίου Πνεύματος. Επομένως, όταν ο Θεός έγινε άνθρωπος, ευλόγησε, αγίασε την ανθρώπινη φυλή. Ο Θεός είπε στον Αβραάμ ότι μέσω των απογόνων σου όλα τα έθνη της γης θα ευλογηθούν. Αυτό είπε ο Θεός στον Αβραάμ, ένας από τους απογόνους σου, Ιησούς Χριστός, θα ευλογήσει όλο τον κόσμο της γης. Με τη γέννηση του Ιησού, ο Ιησούς ευλόγησε όλους τους ανθρώπους της γης, όπως ακριβώς ο Θεός είπε στον Αβραάμ, τον πρόγονο του Χριστού. Όταν ο Χριστός έγινε άνθρωπος, έζησε μαζί μας, κηρύσσοντας, εκτελώντας θαύματα, ευλογώντας, εξαπλώνοντας το Λόγο του Θεού. Μία περίληψη των λόγων του Χριστού είναι: μετανοείτε, η Βασιλεία του Θεού πλησιάζει. Με την Ανάσταση του Ιησού που θανατώθηκε, καταργήθηκε ο θάνατος, ανοίγοντας τις πύλες του Παραδείσου για μας. Ο Ιησούς Χριστός ανύψωσε την ανθρωπότητα αφού αναλήφθηκε στα δεξιά του Πατρός, η ανάληψη του Ιησού. Σύμφωνα με τον Άγιο Παύλο, καθόμαστε μαζί με τον Χριστό στη δεξιά πλευρά του Πατρός, δίνοντάς μας εξουσία και δύναμη. Κλείνοντας, ο Θεός έγινε άνθρωπος, τι μεγάλη τιμή για το ανθρώπινο γένος. Με τη γέννηση του Ιησού όλοι οι άνθρωποι είναι ευλογημένοι και αγιασμένοι. Επειδή ο Θεός έγινε άνθρωπος, θεάνθρωπος, έτσι τα Χριστούγεννα είναι η μητέρα όλων των εορτών. Αισθάνομαι τόσο χαρούμενος όταν βλέπω τις διακοσμήσεις, τις χοροδίες, τις γιορτές, γιατί τιμούμε τη γέννηση του Ιησού. Ο Ιησούς είναι θεάνθρωπός μας τώρα, πριν τη γέννησή του ήταν Θεός. Μας καθοδήγησε και μας έδωσε εξουσία και δύναμη.